Γεια σε όλους! Γεια σας! Γεια σας! Σήμερα έχει έρθει η μαθήτριά μου η Τζούλια, η οποία είναι από την Ιταλία και θα της πάρουμε μία συνέντευξη. Τζούλια, γιατί μαθαίνεις ελληνικά? Μαθαίνω ελληνικά γιατί αγαπώ αυτήν τη γλώσσα και άρχισα να την μαθαίνω όταν ήμουν στη Θεσσαλονίκη, στο Εράσμους, και τώρα συνεχίζω. Τέλεια. Πάρα πολύ ωραία. Η δική μου ερώτηση είναι, τι θεωρείς πιο δύσκολο στην ελληνική γλώσσα? Θεωρώ ότι είναι δύσκολο το λεξιλόγιο, γιατί είναι πολύ διαφορετικό από τα Ιταλικά και η γραμματική είναι λίγο δύσκολη, αλλά μπορείς να το διαβάσεις. Οκ. Και τι θα συμβούλευες κάποιον που θέλει να μάθει ελληνικά? Να δεις βιντεάκια, να κάνεις μαθήματα, να διαβάσεις στο σπίτι και να έχεις αυτές τις καθηγήτρες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε περιμένουμε και πάλι στην Ελλάδα. Και παιδιά, γράψτε μας στα σχόλια, η Τζούλια δεν μιλάει τέλεια ελληνικά. Σας περιμένουμε. Γεια! Γεια!